Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλή σας εβδομάδα, εδώ είμαστε και σήμερα. Ξεκινάει το απογευματινό μαγκαζίνο, η καθημερινή σας ενημέρωση αυτή την ώρα από το Focus FM 103,6 από Δευτέρα ως Παρασκευή μέχρι τις 7 όπως κάθε μέρα, έτσι και σήμερα θα είμαστε μαζί εδώ και θα τα λέμε. Ο Κώστας Τουτσίδης στο μικρόφωνο, ο Αλέξανδρος Γιαννόγλου στην επιμέλεια του ήχου, τη μουσική και την παραγωγή. Όπως κάθε φορά να σας θυμίσουμε πώς επικοινωνείτε μαζί μας, έτσι πώς ενημερώνεστε γενικότερα από όλα τα μέσα που έχει στη διάθεσή του ο Focus FM. Λοιπόν, όπως κάνουμε κάθε φορά στο ξεκίνημα της εκπομπής, καταρχήν στο Viber από αυτή την ώρα μέχρι και τις 7 μπορείτε να στέλνετε τα γραπτά σας μηνύματα στην ομάδα μας, δωρεάν γραπτά μηνύματα στο Viber, στον αριθμό 6907 483 484, για να τα βλέπουμε, να τα διαβάζουμε, να τα σχολιάζουμε εδώ στο στούντιο, να έχουμε έτσι κατά κάποιο τρόπο μία επικοινωνία μαζί με γραπτά μηνύματα. Όποτε μας δίνετε ευκαιρία, ξέρετε ότι ανοίγουμε και γραμμές για να σας ακούσουμε και ζωντανά. Αν έχουμε χρόνο μπορούμε να το κάνουμε και σήμερα. Λοιπόν, όπως είπαμε στο Viber 6907 483 484 περιμένουμε τα γραπτά σας μηνύματα. Πέρα από το να ακούτε το Focus όλο το 24ωρο, έχετε τη δυνατότητα να έχετε αναλυτική ενημέρωση για όλη την ειδησιογραφία από την Ελλάδα και όλο τον κόσμο, για θέματα, ρεπορτάζ, συνεντεύξεις και πράγματα που ενδεχομένως δεν θα διαβάσετε αλλού, που αλλού, από την ιστοσελίδα μας www.focusfm.gr. Είναι η διεύθυνση που χρειάζεστε για την ενημέρωσή σας, την αναλυτική ενημέρωσή σας, και όσοι μας ακούτε εκτός Θεσσαλονίκης και εκτός Ελλάδας σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου, ξέρετε, γιατί μας ακούτε μέσα από την ιστοσελίδα του Focus διαδικτυακά. Αυτό μπορεί να γίνει λοιπόν, και το λέμε για όλους, διαδικτυακά μέσα από την ιστοσελίδα μας ακούτε το πρόγραμμα ζωντανά όλο το 24ωρο οπουδήποτε κι αν είστε. Στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, Facebook, X, TikTok, YouTube, Instagram, οτιδήποτε και αν χρησιμοποιείτε, είναι πολύ απλά τα πράγματα. Γράφετε στην αναζήτηση του κάθε μέσου Focus FM 103,6, θα σας εμφανίσει την αντίστοιχη σελίδα του Focus στο κάθε μέσο, θα την ακολουθήσετε και αυτό είναι όλο. Θα έχετε έτσι και επικοινωνία με το σταθμό και τις εκπομπές και ενημέρωση μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Και βέβαια μην ξεχνάτε και την εφαρμογή μας για τα κινητά, όσοι την ξεχνάτε κακώς, και όσοι δεν την έχετε κατεβάσει κάντε το και τώρα που μας ακούτε. Είναι πάρα πολύ απλό, πάρα πολύ εύκολο και φυσικά δωρεάν. Μπαίνετε σε αυτή την πλατφόρμα που έχουν τα κινητά όλα και κατεβάζουμε εφαρμογές για τα κινητά μας τηλέφωνα. Όλα τα κινητά έχουν το αντίστοιχο αυτό ηλεκτρονικό ψηφιακό κατάστημα. Λοιπόν, γράφετε εκεί στην αναζήτησή του Focus 103,6 FM Radio, όπως το ακούτε, Focus 103,6 FM Radio. Θα σας εμφανίσει την αντίστοιχη εφαρμογή με το λογότυπο του Focus, την κατεβάζετε δωρεάν στο κινητό σας και έχετε κυριολεκτικά τον Focus στην τσέπη σας. Μέσα από την εφαρμογή ακούτε όπου κι αν είστε στον κόσμο, όλο το 24ωρο διαδικτυακά το πρόγραμμα ζωντανά, απευθείας. Και βέβαια επισκέπτεστε και την ιστοσελίδα μας, είστε πάντα έτσι στον παλμό των γεγονότων και της ενημέρωσης και δεν χάνετε δευτερόλεπτο ενημέρωσης. Λοιπόν, από πού να ξεκινήσουμε σήμερα, να δούμε λίγο επικαιρότητα έτσι. Να ξεκινήσουμε από την επίσκεψη του κ. Μητσοτάκη στην Ιταλία. Συνάντησε σήμερα την Τζόρτζια Μελόνι, την Ιταλίδα πρωθυπουργό. Είχαμε και συνεδρίαση, αμέσως μετά έγινε συνεδρίαση του Ανωτάτου Συμβουλίου Συνεργασίας Ελλάδας-Ιταλίας, το οποίο είχε αρκετά χρόνια να συνεδριάσει, περίπου 8 αν δεν κάνω λάθος. Και συμφωνήθηκαν και υπογράφηκαν κάποια πράγματα με την Ιταλία. Λοιπόν, για να δούμε λιγάκι τι υπέγραψε ο κ. Μητσοτάκης στην Ιταλία, αφού τα είπε πρώτα με την κυρία Μελόνι. Μνημόνιο, λέει, κατανόησης μεταξύ του ΑΔΜΙΕ και του διαχειριστή δικτύου της Ιταλίας Τέρνα για την αναβάθμιση της ηλεκτρικής διασύνδεσης των δύο χωρών, έτσι ώστε να τριπλασιαστεί η υφιστάμενη δυνατότητα από 500 ΜΒ σε 1500 ΜΒ. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό ήταν το ένα που υπογράφηκε, τα μνημόνια που υπεγράψαν. Τώρα βέβαια με τη λέξη μνημόνια πάει αλλού το μυαλό μας. Λοιπόν,
Υπογράφηκε επίσης, ακούστηκε αυτό, μνημόνιο συνεργασίας μεταξύ του Ελληνικού Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών και του Ιταλικού Κρατικού Ομίλου Ferrovie dello Stato, στον οποίο ανήκει η Hellenic Train. Είναι οι Ιταλικοί σιδηρόδρομοι, στους οποίους ανήκει και η Hellenic Train και ανήκουν και οι ελληνικοί σιδηρόδρομοι. Τι συμφωνήθηκε τώρα εδώ, γιατί αυτό είναι και επίκαιρο και σημαντικό. Συμφωνήθηκε, λέει, αναβάθμιση των επιβατικών σιδηροδρομικών μεταφορών στην Ελλάδα, με δεδομένη, λέει, μια σειρά επενδύσεων του ελληνικού κράτους για την υλικοτεχνική αναβάθμιση των σιδηροδρόμων. Εδώ θα σας το εξηγήσω εγώ σε λίγο αυτό. Ο Ιταλικός Όμιλος δεσμεύτηκε να προβεί σε επενδύσεις ύψους 360 εκατομμυρίων ευρώ για την αγορά συνολικά 23 τρένων, 8 υπεραστικών ταχείας κυκλοφορίας, αυτά που δηλαδή που θα κάνουν το δρομολόγιο, για παράδειγμα Αθήνα-Θεσσαλονίκη, αυτά είναι τα υπεραστικά, και 15 τρένων προαστιακού τύπου για τις κοντινότερες διαδρομές. Τη διαμόρφωση, λέει, σύγχρονων αμαξοστασίων επίσης, για να εξασφαλιστεί η μακροχρόνια συντήρηση των αμαξοστοιχειών. Συμφωνήθηκε μεταξύ Ελλάδας και Ιταλίας. Ακούστε όμως τη λεπτομέρεια. Με δεδομένη τη σειρά επενδύσεων του ελληνικού κράτους για την υλικοτεχνική αναβάθμιση των σιδηροδρόμων. Δηλαδή, για να επενδυθούν τα 360 εκατομμύρια από τους Ιταλούς και να έρθουν αυτά τα τρένα υπερταχείας κυκλοφορίας κτλ, τα 23 αυτά τρένα, θα πρέπει προηγουμένως το ελληνικό κράτος να έχει αναβαθμίσει σε τέτοιο βαθμό το σιδηροδρομικό δίκτυο που αυτά τα τρένα να μπορούν να τρέξουν πάνω στις ελληνικές γραμμές. Κατάλαβες, Αλέξανδρε? Λοιπόν, εδώ είναι η λεπτομέρεια. Λοιπόν, αυτό είναι τώρα. Δηλαδή, θα δώσουν οι Ιταλοί 360 εκατομμύρια, αλλά θα τα δώσουν όταν θα υπάρχει δίκτυο που να μπορούν να τρέξουν τα σύγχρονα τρένα. Γιατί στις σημερινές γραμμές, μη μου πει κανείς ότι μπορεί να τρέξει, για όσους ξέρουν και όσοι δεν ξέρετε, ψάξτε να το βρείτε στο ίντερνετ, υπάρχει. Μην μου πει κανείς ότι μπορεί να τρέξει το περιβόητο ασημένιο βέλος, το πραγματικό, όχι αυτό που μας φέραν εδώ, το ETR 470, έτσι, της περασμένης 30 ετίας. Λοιπόν, ή το κόκκινο βέλος, αυτά τα τρένα που είναι στην Ιταλία, τα υπερσύγχρονα, με το ρίγχος μπροστά κτλ., τα οποία πιάνουν ταχύτητες πάνω από 200 χιλιόμετρα την ώρα. Λοιπόν, μην μου πει κανείς ότι μπορούν αυτά τα τρένα να τρέξουν στο υπάρχον σιδηροδρομικό δίκτυο που έχουμε σήμερα. Άρα λοιπόν τι λένε οι Ιταλοί? Ναι, ευχαρίστως να επενδύσουμε. 360 εκατομμύρια, σας φέρνουν και τρένα και απ' όλα. Φτιάξτε το δίκτυο όμως. Και γι' αυτό, λέει, δεδομένη σειρά επενδύσεων πρώτα του ελληνικού κράτους και στη συνέχεια, αφού γίνει το δίκτυο, θα έρθουν και τα τρένα. Λοιπόν, έτσι έχουν τα πράγματα. Επίσης θα υπάρξει μια αναθεωρημένη σύμβαση του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών με την Hellenic Train, με ρήτρες, λέει, και χρονοδιαγράμματα. Μάλιστα. Και υπάρχουν, περιλαμβάνονται σε αυτά τα δύο μνημόνια που σας προαναφέραμε και το άλλο που είναι για την ηλεκτρική διασύνδεση, συνολικά 12 συν 2 συμφωνίες που υπογράφηκαν, έτσι, μεταξύ της Ελλάδας και της Ιταλίας, και υπήρξαν και σχετικές δηλώσεις μετά της κυρίας Μελώνη και του κυρίου Μητσοτάκη αμέσως μετά την συνάντησή τους και τη συνεδρίαση του Ανωτάτου Συμβουλίου Ελλάδας-Ιταλίας. Τώρα βέβαια δεν ξέρουμε, συζητήθηκε τίποτα άραγε για τη συνεργασία της Ιταλίας με την Τουρκία. Θα μου πει κανείς, γιατί ξέρετε προηγήθηκε η συνάντηση Μελώνη-Ερντογάν, έτσι. Θα μου πει κανείς, κατάξει, δικαίωμα της Ιταλίδας Πρωθυπουργού και του Ερντογάν είναι να συναντούν και να βλέπουν όποιον θέλουν και να συνεργαστεί η Ιταλία με όποιον θέλει. Προφανώς. Εδώ όμως υπάρχει μια Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχει έτσι και ένα, θα μου πει κανείς, υπάρχει και το ΝΑΤΟ, ναι. Λοιπόν, υπάρχουν κάποια πράγματα στα οποία θα έπρεπε να υπάρχει μια διαφορετική αντιμετώπιση. Υπάρχει μια Τουρκία η οποία συνεχώς ζητάει πράγματα και γκριζάρει πράγματα στο Αιγαίο και αμφισβητεί την εθνική μας κυριαρχία, και προφανώς οι σύμμαχοί μας και οι εταίροι μας, αν θέλετε, στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα έπρεπε να μας στηρίζουν σε αυτό, κάτι που δεν το βλέπουμε να συμβαίνει σε μεγάλο βαθμό. Συζητήθηκε άρα με τον κύριο Μητσοτάκη το θέμα της τουρκο-ιταλικής ή ιταλοτουρκικής, όπως θέλετε, συνεργασίας.
Είναι ένα ερώτημα. Και βέβαια υπάρχουν και θέματα άμυνας, αμυντικής συνεργασίας που έχουν να κάνουν με πολεμικό υλικό κτλ. Τα οποία εντάξει δεν αναφέρονται ευρέως, έτσι τουλάχιστον για την ώρα. Θα δούμε στη συνέχεια, θα γίνουν γνωστά περισσότερα ενδεχομένως πράγματα και θα μάθουμε και περισσότερα. Για το θέμα όμως της συνάντησης Μητσοτάκη Μελώνη έκανε μια δήλωση νωρίτερα ο πρόεδρος της Ελληνικής Λύσης. Την έχουμε, Αλέξανδρε, πάμε να ακούσουμε λίγο. Περιμένουμε από τον Πρωθυπουργό, κύριο Μητσοτάκη, αν και δεν το ελπίζουμε, να θέσει στην κυρία Μελώνη το ζήτημα της Ιταλοτουρκικής συνεργασίας για τα οπλικά συστήματα και τα εγκληματικά λάθη της κρατικής εταιρείας Ιταλικής Hellenic Train σε σχέση με τα εγκλήματα που έγιναν μαζί με την ελληνική κυβέρνηση και οδηγηθήκαμε στην απώλεια ανθρωπίνων ζωών στα Τέμπη. Θέλει αρετή και τόλμη όχι μόνο η ελευθερία, αλλά και η χρηστή διοίκηση. Αλλά από μια άχρηστη κυβέρνηση και όχι άριστη, τι περιμένεις? Focus FM 103,6. Μάθε να ακούς. Την καλησπέρα μας, βλέπω τώρα κάποια μηνύματα στο Viber, στο φίλο το Βαγγέλη από την Ελβετία, την καλησπέρα μας στον κύριο Νίκο από την Καλαμάτα και οι δύο τακτικοί και καθημερινοί ακροατές του Focus και είναι κάθε μέρα μαζί μας, όπως και πολλοί άλλοι από εσάς. Λοιπόν, και σας ευχαριστούμε έτσι που είστε κάθε μέρα μαζί μας και ελπίζουμε να είμαστε καλή παρέα έτσι και να έτσι, σας μεταδίδουμε χρήσιμα πράγματα. Λοιπόν, ο Βαγγέλης μας απαντάει άμεσα ότι είμαστε καλή παρέα. Ευχαριστούμε, Βαγγέλη μου, να είσαι καλά. Η φίλη μας η Μαρία, τώρα βλέπω εδώ ένα μήνυμα, για να δούμε τι λέει. Η Ιταλία λέει δεν θα δώσει τίποτα διότι δεν κάνουν τίποτα εδώ και δεν ξέρω αν εμείς πρέπει να τα κάνουμε. Αναφέρεται στον Πρωθυπουργό και λέει ότι σκύβει το κεφάλι και μόνο δίνει και δεν παίρνει, αυτό είναι σίγουρο. Τώρα εντάξει, το αν δίνει και δεν παίρνει για άλλες περιπτώσεις είναι κάτι άλλο πράγμα. Τώρα για τα τρένα που λέγαμε, Μαρία μου, προφανώς και πρέπει να γίνουν και το λέει ξεκάθαρα. Διότι ναι, οι Ιταλοί τι λένε, θα επενδύσουμε εμείς αυτά τα χρήματα. 360, πόσα είπαμε, 360 εκατομμύρια, ναι. 360 εκατομμύρια θα επενδυθούν, λέει, από τους Ιταλικούς σιδηροδρόμους που διαχειρίζονται την Hellenic Train. Το λέει ξεκάθαρα. Όμως, για να επενδυθούν, για να έρθουν αυτά τα τρένα να τρέξουν. Δηλαδή, κάντε έναν κόπο να μπείτε στο διαδίκτυο όσοι δεν τα έχετε δει. Όσοι δεν έχετε πάει στην Ιταλία και δεν έχει τύχει να μπείτε σε ένα τέτοιο τρένο, εγώ έχω τύχει να τα δω από κοντά. Λοιπόν, όσοι δεν τα έχετε δει από κοντά, κάντε έναν κόπο να δείτε για τι τρένα μιλάμε. Αυτό το τρένο για να έρθει να τρέξει εδώ στο δικό μας δίκτυο δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Ούτε μία στο εκατομμύριο. Πρέπει να υπάρχει υποδομή. Φτιάξτε, σου λέει, την υποδομή. Φτιάξτε γραμμές τέτοιες που να μπορούν να πιάσουν 200 χιλιόμετρα και πλέον τα τρένα. Και μετά ελάτε να τα. Και φυσικά με ασφάλεια, όχι στην ίδια γραμμή επί 12 λεπτά για να μην το πάρει χαμπάρι κανένας και να έχουμε άλλα, όπως τα Τέμπη. Λοιπόν, αυτά τα βλέπουν οι Ιταλοί και σου λέει εντάξει, φτιάξτε αυτό και άμα το φτιάξετε, εδώ είμαστε. Εμείς θα κάνουμε την επένδυση. Λοιπόν, λογικό δεν είναι. Έτσι πάει. Διότι αυτό που μας φέρανε και το έχω πει πάρα πολλές φορές, δεν θα κουράσω να το λέω, το πω άλλη μία. Αυτό το τρένο, το λευκό, αυτό που το βάψαν λευκό. Έτσι, που ήρθε και μας το λέγανε στην αρχή, θυμάστε, ξέρετε, εκεί τα μέσα ενημέρωσης όλα. Έρχεται, λέει, το βέλος, το λευκό βέλος. Ποιο λευκό βέλος, ρε παιδιά? Λοιπόν, το ETR 470 που επί 15-20 χρόνια έκανε δρομολόγια Ιταλία-Ελβετία. Ένα τρένο που έβγαζε συνεχώς προβλήματα. Από το 2018 έχω κάνει ρεπορτάζ γι' αυτό. Λοιπόν, έβγαζε συνεχώς προβλήματα. Είχαν μείνει 5 αμαξοστοιχίες. Τις ρίξανε μέσα στις αποθήκες. Κάποια στιγμή, τις 2 βέβαια τις αποσύρανε, τις υπόλοιπες 3 τις κάνανε ένα lifting, μια ανακατασκευή σε ηλεκτρικά συστήματα και τέτοια για να μπορούν να προσαρμοστούν στις δικές μας γραμμές, τις βάψανε άσπρες και μας τις στείλανε εδώ. Αυτό είναι όλο. Ένα τρένο άνω των 20 ετών, αυτό που ήρθε, το περιβόητο λευκό που βλέπουμε έτσι και δεν είναι καμία σχέση με τα βέλος, με τα φράτσιο, τα ιταλικά. Ψάξτε στο διαδίκτυο.
Ελεύθερα είναι, θα τα δείτε. Ψάξτε να δείτε ποια είναι τα πραγματικά. Κύριε Νίκο μου από την Καλαμάτα, δεν καταλαβαίνω το μήνυμα εδώ, κάτι ορθογραφικά δεν γράψατε καλά και δεν μπορώ να καταλάβω τι ακριβώς εννοείτε. Μπορείτε να το ξαναδείτε λίγο στο Viber. Λοιπόν, ο Βαγγέλης τι μας λέει εδώ από την Ελβετία, λέει οι γραμμές λέει δεν ανήκουν, όχι βέβαια Βαγγέλη μου, το δίκτυο, οι γραμμές ανήκουν στον ΟΣΕ, έτσι. Η διαχείριση του υλικού, τα τρένα, τα οποία τρέχουν πάνω στις ράγες, αυτά έχουν οι Ιταλοί. Έτσι, το δίκτυο, το σιδηροδρομικό δίκτυο, η υποδομή αν θέλεις, πώς να το πω διαφορετικά, ανήκει στον ΟΣΕ. Έτσι. Αυτό πρέπει να φτιαχτεί. Τώρα μας διευκρινίζει ο κύριος Νίκος, λέει αν δεν ήσασταν οι καλύτεροι δεν ήμασταν φαν ακροατές σας. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Νίκο μου, να είστε καλά. Περιμένουμε τα μηνύματά σας όλους, 6907-483-484 στο Viber, τα δωρεάν γραπτά σας μηνύματα. Λοιπόν, πριν πάμε σε διαφημιστικά μηνύματα, να σας πούμε ότι σήμερα είχαμε και στην Ολομέλεια της Βουλής την ολοκλήρωση της κλήρωσης των μελών του Δικαστικού Συμβουλίου και η εισαγγελέας του Αριού Πάγου, η κυρία Γεωργία Αδηλίνη, είναι αυτή η οποία αναλαμβάνει τελικά την εισαγγελική διερεύνηση της υπόθεσης Τριαντόπουλου. Μετά από κλήρωση που έγινε στην Ολομέλεια της Βουλής, παρουσία του Προέδρου της Βουλής και διενεργήθηκε από τους αντιπροέδρους. Λοιπόν, ακούσατε και στο δελτίο ειδήσεων, τα είπαμε νωρίτερα. Αντιδράσεις υπάρχουν από την αντιπολίτευση. Ο κ. Ανδρουλάκης από το ΠΑΣΟΚ, ο πρόεδρος του κόμματος του ΠΑΣΟΚ, λέει ότι θα υπάρξει αίτημα για προανακριτική στη Βουλή και για τον Κώστα Καραμανλή. Ο κ. Φάμελος του ΣΥΡΙΖΑ, ο πρόεδρος, λέει ότι η ελληνική κοινωνία απαιτεί εδώ και 2 χρόνια να υπάρχει αλήθεια και δικαιοσύνη. Δυστυχώς, λέει, ο κ. Μητσοτάκης κάνει ό,τι μπορεί για να καθυστερεί και η αποκάλυψη της αλήθειας και η απόδοση δικαίου. Ενώ ο πρόεδρος της Ελληνικής Λύσης, ο κ. Κυριάκος Βελόπουλος, λέει ότι η κλήρωση της κυρίας Αδηλίνη αποδείχθηκε τζακπότ για τη Νέα Δημοκρατία και αν δεν ήμασταν υποψιασμένοι θα πιστεύαμε ότι είναι απλά σύμπτωση. Δυστυχώς όμως, αναφέρει ο Κυριάκος Βελόπουλος, για τη Νέα Δημοκρατία ο πρώτερος μη έντιμος βίος της μας κάνει να πιστεύουμε ότι με τέτοιες κληρώσεις στη δικαιοσύνη το παιχνίδι φαίνεται στημένο και πολύ φοβούμαστε και από πριν ξεπουλημένο, λέει χαρακτηριστικά ο πρόεδρος της Ελληνικής Λύσης για αυτήν την εξέλιξη. Λοιπόν, και μέσα σε όλα τα άλλα, έτσι για να κλείσουμε λίγο την πολιτική επικαιρότητα και όχι μόνο, και την επικαιρότητα γενικότερα, να πάμε σε διαφημίσεις και όταν επανέλθουμε έχουμε ένα τηλεφωνικό ραντεβού για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Να σας πούμε ότι το Συμβούλιο της Επικρατείας έβαλε τέλος στη δυνατότητα που είχε μέχρι σήμερα η Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Εσόδων να αναστέλει και να απενεργοποιεί τα αφημί φορολογούμενων στην περίπτωση φοροδιαφυγής με βάση ένα νόμο του 2013. Λοιπόν, το Συμβούλιο της Επικρατείας έκρινε ότι η δυνατότητα αυτή που είχε η ΑΔΕ ισοδυναμεί με απαγόρευση άσκησης οικονομικής δραστηριότητας και έβαλε stop λοιπόν σε αυτήν την ιστορία. Τώρα, κάτι άλλο. Μέσα στο Μάιο τι μαθαίνουμε, όπως είπε σήμερα ο Γενικός Γραμματέας Πληροφοριακών Συστημάτων και Ψηφιακής Διακυβέρνησης, ο κ. Δημοσθένης Αναγνωστόπουλος, μέσα στο Μάιο θα είναι έτοιμος, λέει, ο περιβόητος προσωπικός αριθμός. Και ο πολίτης, λέει, θα μπορεί να εξυπηρετηθεί μόνο με αυτόν. Του τέστην από ό,τι μας λένε, έτσι θα καταργηθούν, όχι θα καταργηθούν, θα υπάρχουν, αλλά δεν θα χρησιμοποιούνται πλέον αφημί, άμκα και όλοι οι άλλοι αριθμοί, έτσι, αριθμοί ταυτότητας κτλ. Θα υπάρχει μόνο αυτός ο προσωπικός αριθμός, ο οποίος θα αναγράφεται στις νέες ψηφιακές αυτές ηλεκτρονικές ταυτότητες με το τσιπάκι που είναι μέσα.
και με αυτόν τον αριθμό θα εξυπηρετούνται όλοι οι πολίτες στο δημόσιο. Καταλάβατε? Μάλιστα. Καταλάβατε. Πάμε παρακάτω. Αυτά λοιπόν μέσα στο Μάιο. Τώρα, χρονοδιαγράμματα και τέτοια για το θέμα των ταυτοτήτων, για να μην το ανοίξουμε το ζήτημα, αλλά από ό,τι ξέρουμε οι ταυτότητες οι κλασικές, αυτές οι μεγάλες ταυτότητες που είχαμε πάντα όλα τα χρόνια στα χέρια μας, όσοι τις έχουμε ακόμα, είναι ισχυρές από ό,τι έχουν πει τουλάχιστον μέχρι τον Αύγουστο του 2026. Δεν ξέρουμε αν θα υπάρξει περαιτέρω παράταση. Έτσι. Μετά την μετά την ενεργοποίηση μάλλον του περιβόητου προσωπικού αριθμού θα αρχίσει πάλι η διαδικασία έκδοση νέων ταυτοτήτων κτλ. Αλλά το σημαντικό ποιο είναι, ότι αν κάποιος χάσει ή για κάποιο λόγο δεν έχει την ταυτότητά του αυτή την κλασική την παλιά που ισχύει μέχρι τον Αύγουστο του 2026 όπως μας έχουν πει, μοιραία θα πρέπει να βγάλει την καινούρια ταυτότητα με το τσιπάκι. Έτσι, ξεκάθαρα. Λοιπόν, γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Έτσι, οι παλιές δεν βγαίνουν πλέον, δεν εκδίδονται. Αυτά. Έτσι ενημερωτικά να σας τα πούμε, να τα ξέρετε. Βλέπω τον Αλέξανδρο απέναντί μου να μου κάνει νοήματα. Λοιπόν, οπότε ναι, πρέπει να πάμε σε διαφημίσεις από ό,τι μου λέει ο Αλέξανδρος. Δεν θα αργήσουμε να επιστρέψουμε. Εσείς μένετε σταθερά στον Focus FM και στους 103 και 6. Πάμε σε διαφημιστικά μηνύματα, επιστρέφουμε με ένα τηλεφωνικό ραντεβού για ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Focus FM 103,6% ελληνικός. Focus FM 103,6, από Γεματινό Μαγκαζίνο συνεχίζουμε μετά τα διαφημιστικά μας μηνύματα. Περάσαμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Τα δικά σας μηνύματα μπορείτε να τα στέλνετε πάντα στην ομάδα μας στο Viber στο 6907-483-484. Πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα, σε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα δράση που γίνεται εδώ στην Θεσσαλονίκη. Και βέβαια για τον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό και για την ιστορική και διαχρονική προσφορά του στην ελληνική κοινωνία, νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πούμε απολύτως τίποτα, γιατί όλοι ξέρουμε πάρα πολύ καλά το τεράστιο έργο που επιτελεί. Όμως έχουμε αυτές τις μέρες, αρχής γενομένης από σήμερα και για το επόμενο διάστημα μέχρι και τις 18 Μαΐου, εδώ στη Θεσσαλονίκη, μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα δράση που διοργανώνει ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός, το πρώτο φεστιβάλ Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού και Εθελοντισμού. Και επειδή βλέπω και τον προσδιορισμό ότι είναι πρώτο, να φανταστώ ότι θα ακολουθήσει συνέχεια σε αυτό. Στη γραμμή μας έχουμε την τηλεφωνική, τη Διευθύντρια του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού Θεσσαλονίκης, την κυρία Δέσποινα Φιλιππιδάκη. Κυρία Φιλιππιδάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, καλησπέρα. Είναι έτσι, θα ακολουθήσουν και άλλες χρονιές, έτσι. Βασικά επιθυμούμε και φιλοδοξούμε έτσι με την καλή έννοια να αγκαλιάσει ο κόσμος σε αυτή την πρωτοβουλία. Ουσιαστικά η ιδέα μας και το όραμά μας ήταν να στήσουμε ένα χώρο συνάντησης για τους ανθρώπους, για το κοινό της Θεσσαλονίκης, ανεξαρτήτου ηλικίας, προφίλ κτλ. Έτσι ώστε μαζί να συνομιλήσουμε, ένα άνοιγμα διαλόγου πάνω σε θέματα υγείας, ψυχικής υγείας, πολιτισμού, γιατί το περιβάλλοντος και όλα αυτά να συντρέξουν έτσι ώστε να διαμορφώσουμε τη νέα στρατηγική μας
της επικοινωνίας των προγραμμάτων μας για την επόμενη χρονιά. Βλέπω ένα πρόγραμμα πολύ ενδιαφέρον πραγματικά, και όποιος θα επισκεφτεί την αποθήκη Δέλτα του Λιμανιού Θεσσαλονίκης, εκεί όπου γίνεται αυτή η δράση, πραγματικά έχει να μάθει πάρα πολλά πράγματα. Θέλω πριν πούμε οτιδήποτε να σας μεταφέρω ότι εγώ πρόσφατα σε ένα συνέδριο το δημοσιογραφικό δικό μας βρέθηκαν άνθρωποι του Ερυθρού Σταυρού τον περασμένο φθινόπωρο και μας έδειξαν πώς δίνουμε τις πρώτες βοήθειες σε έναν άνθρωπο. Πραγματικά κοιτάζαμε, κρεμόμασταν από τα χείλη τους. Ήταν τόσο ενδιαφέρον που βλέπουμε πώς μπορείς να σώσεις μια ζωή, για παράδειγμα, έτσι, αν σου τύχει κάτι. Οι πρώτες βοήθειες είναι οι απλές πρακτικές οι οποίες γίνονται προκειμένου να προλάβουμε το χειρότερο σε οποιαδήποτε κατάσταση όταν κάποιος έχει πάθει ένα τύχημα. Δεν νοείται να είμαστε το 2025 και να μην μπορούμε να δώσουμε βασικές πρώτες βοήθειες σε μια πνιγμονή, σε ένα ξενοσώμα, σε ένα τραύμα, σε ένα έμφραγμα που είναι πιο σοβαρό, σε μια ανακοπή, σε μια δηλητηρίαση κτλ. Έτσι, ένα από τα βιωματικά εργαστήρια τα οποία θα δείχνουμε τον κόσμο και θα τον βάζουμε μαζί μας να εκπαιδεύεται είναι οι πρώτες βοήθειες. Επίσης θα έχουμε εργαστήρια πρώτων βοηθειών ψυχικής υγείας, θα έχουμε εργαστήρια πρώτων βοηθειών για τα κατοικίδια ζώα μας, αν κάτι πάθουν τι θα κάνουμε και πώς θα τα προλάβουμε να μην πάθουν κάτι χειρότερο μέχρι να πάνε στο κτηνίατρο. Βάζουμε και πολιτισμό, καθώς ο πολιτισμός προάγει έτσι και παράγει σκέψη και υγεία και ευεξία. Βάζουμε και κινηματογραφικό εργαστήρι, έτσι ώστε τα παιδιά κυρίως, αλλά και οι ενήλικες, να φτάσουμε σε ένα σημείο να φτιάξουμε κάτι το οποίο να έχει θέμα τον εθελοντισμό, τον άνθρωπο και τον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό. Και έτσι δίνουμε και μια προσέγγιση καλλιτεχνική, καθώς τα απογεύματα μετά τις 7 συνήθως θα προβάλλονται και κινηματογραφικές ταινίες, κυρίως οικολογικού περιεχομένου, ανθρωπιστικού περιεχομένου και με διάφορα επίσης μηνύματα τα οποία θα τρέχουν διαρκώς του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού μέσα από βιντεάκια και από τις επιχειρήσεις τις οποίες πραγματοποιούν καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Και όλες αυτές οι δράσεις που μπορεί να παρακολουθεί κανείς μέχρι τις 18 Μαΐου στην αποθήκη Δέλτα του Λιμανιού Θεσσαλονίκης είναι ελεύθερα για το κοινό, έτσι. Μπορεί ο καθένας να έρθει, να μας δώσετε λίγο πρόγραμμα, ώρες κλπ. Για τον κόσμο που ενδιαφέρεται. Τώρα, είναι αναρτημένο το πρόγραμμα στη σελίδα μας, στο Facebook, Περιφερειακό Τμήμα Θεσσαλονίκης. Εκεί υπάρχει το flipbook που ο καθένας μπορεί να δει το πρόγραμμα, γιατί είναι αρκετά πυκνό, δηλαδή, και να το πω τώρα στους ακροατές δεν θα το συγκρατήσουν. Θα δουν μία-μία τις σελίδες. Επίσης υπάρχει και μια πλατφόρμα στην οποία μπορούν να δηλώσουν με ένα όνομα επώνυμο και που επιθυμούν. Παρά τα αυτά μπορούν να έρθουν εδώ και όποιο σεμινάριο τρέχει εκείνη την ώρα να τους βάλουμε μέσα να το παρακολουθήσουν. Μάλιστα. Ευχόμαστε και ελπίζουμε να έχει μεγάλη επιτυχία αυτή η δράση, κυρία Φιλιππιδάκη. Εγώ να πω ότι σήμερα τιμάμε την Παγκόσμια ημέρα του νοσηλευτή, με εξαιρετικούς και διακεκριμένους νοσηλευτές. Αύριο πραγματοποιείται την Τρίτη από τις 10 το πρωί μέχρι τις 6 το απόγευμα μια καταπληκτική, έτσι θα τη δείτε και στο πρόγραμμα, ημερίδα με θέμα ανθρωπογενείς και φυσικές καταστροφές από όλη την γάμα των καταστροφών, με εξαιρετικούς πάλι έτσι, και διακεκριμένους και μάχημους και ακαδημαϊκούς ομιλητές. Αυτοί που θα έρθουν να παρακολουθήσουν βεβαίως την εκδήλωση, το συνέδριο αυτό, έχουν τη δυνατότητα να λάβουν μια βεβαίωση παρακολούθηση από τον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό. Οπότε όποιος θέλει να την παρακολουθήσει είναι ανοιχτή και ελεύθερη και πάρα πολύ επικοδομητική. Και την Παρασκευή έχουμε την απονομή των εθελοντών μας, των διακρίσεων και των πραγωγών στους εθελοντές μας. Σαββατοκύριακο και Κυριακή απόγευμα έχουμε ένα έτσι show για τους εθελοντές, για τον κόσμο, για τα παιδιά, όπου θα διασκεδάσουμε όλοι μαζί. Γιατί όλοι μαζί μπορούμε, όπου υπάρχει ανάγκη. Μάλιστα. Εξαιρετικά σημαντικά όλα αυτά και καλό θα είναι ο κόσμος να ανταποκριθεί εδώ της Θεσσαλονίκης και να συμμετέχει σε αυτή τη δράση. Το ευχόμαστε, είναι ένα κάλεσμα σε όλους τους πολίτες της Θεσσαλονίκης και τα παιδιά. Και θα το ξαναπώ εγώ, ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός έχει τεράστια προσφορά και στους αγώνες του έθνους μας, τους πρόσφατους, έτσι, με τις νοσηλεύτριες του Ερυθρού Σταυρού. Από το 1914 που έχει ιδρυθεί το Περιφερειακό Τμήμα Θεσσαλονίκης μέχρι και σήμερα συμμετέχει, αν όχι σε όλα, σχεδόν σε όλα τα γεγονότα της σύγχρονης ιστορίας. Υπάρχει ένα πάνελ ανερτημένο στην έκθεση που μπορεί ο καθένας να δει από το 2014 μέχρι σήμερα με φωτογραφίες αντίστοιχες που συμμετείχε ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός στην πρώτη γραμμή. Μια βαριά παρακαταθήκη στην αντιμετώπιση της έκτακτης ανάγκης και της κρίσης για την Ελλάδα. Να είστε καλά, κυρία Φιλιππιδάκη, σας ευχαριστώ θερμά για την ενημέρωση. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά και εσείς. Ευχαριστώ. Focus FM 103,6.
Από την καρδιά της Μακεδονίας, απέναντι στο σύστημα, δίπλα στον Έλληνα. Όσοι είστε εδώ στη Θεσσαλονίκη, αξίζει να πάτε να συμμετέχετε σε αυτήν την δράση του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, στο πρώτο φεστιβάλ Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού και Εθελοντισμού που γίνεται στην αποθήκη Δέλτα του Λιμανιού Θεσσαλονίκης από σήμερα ως και τις 18 Μαΐου. Το πρόγραμμα είναι αναρτημένο στο διαδίκτυο και στην ιστοσελίδα του Ερυθρού Σταυρού, μπορείτε να το βρείτε, έτσι ώστε να δείτε, γιατί είναι πυκνό και με πολλές δράσεις το πρόγραμμα. Πάντως είναι εξαιρετικά σημαντικό και είναι σημαντικό, όπως είπα και συζητώντας με την κυρία Φιλιππιδάκη, όλοι μας λίγο πολύ να γνωρίζουμε, αν μας τύχει κάτι, πώς μπορούμε να προσφέρουμε τις πρώτες βοήθειες σε έναν άνθρωπο, μέχρι να έρθει το ασθενοφόρο, μέχρι να έρθουν οι ειδικοί, έτσι. Το πιο απλό πράγμα. Λοιπόν, και πολλά άλλα βέβαια που θα δείτε και θα ακούσετε όσοι θα συμμετέχετε σε αυτήν τη δράση και όσοι θα επιλέξετε να πάτε και να ενημερωθείτε από τον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε και κάποια πράγματα από την διεθνή επικαιρότητα. Καταρχήν να πούμε ότι είχαμε μία απάντηση σήμερα από το Κρεμλίνο, από την Ρωσία, αναφορικά με το τελεσίγραφο αυτό που έστειλαν οι Ουκρανοί με τους πρόθυμους, ξέρετε, τους Ευρωπαίους πρόθυμους. Λοιπόν, ήμασταν και εμείς με τους πρόθυμους, Αλέξανδρε, πρέπει να ήμασταν με τηλεδιάσκεψη βγήκε ο κ. Μητσοτάκης στους πρόθυμους. Τι να πει κανείς. Εντός 30 ημερών, λέει, εκεχηρία και τα λοιπά, για να μην υπάρξουν άλλες... εκεχηρία μάλλον 30 ημερών, όχι εντός 30 ημερών, για να μην υπάρξουν άλλες συνέπειες. Το τελεσίγραφο που έδωσε η Ουκρανία, ακούστε τώρα, η Ουκρανία έδωσε τελεσίγραφο με τους πρόθυμους. Και σήμερα ήρθε ο Δημήτρη Πεσκόφ, ο εκπρόσωπος της Ρωσικής Προεδρίας του Κρεμλίνου, και είπε ότι η γλώσσα των τελεσυγράφων είναι απαράδεκτη για τη Ρωσία, δεν είναι πρέπουσα και δεν μπορούμε να μιλάμε στη Ρωσία έτσι. Χαρακτήρισε απαράδεκτο αυτό το τελεσίγραφο η Μόσχα. Τώρα, ο Βλαντιμίρ Πούτιν είπε από την πλευρά του ότι ας έρθει ο Ζελένσκι να καθίσουμε στο ίδιο τραπέζι στην Κωνσταντινούπολη και να τα συζητήσουμε, όπως ακριβώς ζήτησε ο Ρώσος πρόεδρος να γίνει, και λέγεται τώρα, ακούγεται ότι υπάρχει πιθανότητα, υπάρχει ένα ενδεχόμενο, αυτό δεν έχει οριστικοποιηθεί ακόμα, παρόν στη συζήτηση αυτή μεταξύ Ζελένσκι και Πούτιν στην Κωνσταντινούπολη να είναι και ο Ντόναλντ Τραμπ, ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Ο Τραμπ, να θυμίσουμε ότι ξεκινάει μια περιοδεία στη Μέση Ανατολή, θα επισκεφτεί αρκετές αραβικές χώρες και δεν αποκλεί κανείς το ενδεχόμενο να βρεθεί την Πέμπτη που έχει προκαθοριστεί αυτή η συνάντηση, στην συνάντηση μεταξύ Πούτιν και Ζελένσκι. Μένει να δούμε αν θα επιβεβαιωθεί αυτό το σενάριο. Και τώρα εγώ θα το ξαναπώ, δεν αντέχω ρε εσύ Αλέξανδρε. Δεν αντέχω, θα το ξαναπώ δηλαδή πραγματικά. Δέστε τι ρόλο παίζει η Τουρκία τώρα, Ακούστε. Η Τουρκία, η οποία έστελνε όπλα στην Ουκρανία, κανονικότατα. Drones και ό,τι άλλο θέλετε, αυτά τα μη επανδρομένα. Κανονικότατα έστελνε όπλα στην Ουκρανία. Τα πουλούσε μάλλον, δεν τα έστελνε δωρεάν. Τα πουλούσε. Επαμοιβή η Τουρκία, δεν σου δίνει τίποτα δωρεάν. Ξεκαθαρίσουν τα πράγματα. Λοιπόν... με τους Ρώσους τα είχε μια χαρά και συνεχίζει να τα έχει, έτσι, και φυσικό αέριο παίρνει και απ' όλα και πετρέλαιο και τα πάντα όλα και δεν έχει κανένα πρόβλημα και τους έχει απέναντι. Και τώρα τι γίνεται?
Είναι και το Παριστάνι και τον ειρηνοποιώ. Δηλαδή, ελάτε εδώ, στο δικό μου το έδαφος, να καθίσουμε να τα βρούμε, έτσι, εντάξει, να μεσολαβήσουμε εμείς. Οι ειρηνοποιοί, οι Τούρκοι. Ποιοι? Οι Τούρκοι, οι ειρηνοποιοί. Αλέξανδρε. Ναι. Δηλαδή, συγγνώμη για να καταλάβω ένα πράγμα. Η Ελλάδα δεν μπορούσε να παίξει αυτό το ρόλο. Λέμε τώρα. Εμείς δεν μπορούσαμε να είμαστε η δύναμη ειρήνης, έτσι, να βάλουμε τους δύο αντιμαχόμενες πλευρές σε ένα τραπέζι και να πούμε, ελάτε εδώ, στην αρχαία Ολυμπία, στους Δελφούς, κάτω από την Ακρόπολη, λέω εγώ τώρα κάπου, έτσι, με ένα συμβολισμό ισχυρό αν θέλετε, πολιτισμού και δημοκρατίας. Καθίστε εδώ πέρα, να τα συζητήσετε, να βρείτε την άκρη, έτσι, και να σταματήσει η αιματοχυσία. Μπορούσαμε να το κάνουμε εμείς, δηλαδή, να έχουμε αυτό το ρόλο. Αναρωτιέμαι, έτσι, μια σκέψη κάνω, δεν ξέρω εσείς τι λέτε που μας ακούτε. Λοιπόν, το ρόλο αυτό τον έχει σήμερα η Τουρκία. Μάλιστα. Έχουμε 5-6 λεπτά, Αλέξανδρε, περίπου. Να πάρουμε καμιά γραμμή, λες, από ακροατές, Να δώσουμε λίγο το λόγο στους ακροατές, είπαμε πολλά εμείς. 231-0506-76, 231-0506-77. Ένα-δύο τηλέφωνα μπορούμε να πάρουμε. Λοιπόν, οπότε να σας ακούσουμε και εσάς, έτσι, τι έχετε να πείτε πάνω σε αυτά που συζητήσαμε, που αναλύσαμε. 231-0506-76 και 231-0506-77, οι γραμμές μας ανοιχτές για λίγο. Έχουμε γραμμή, ωραία. Σας ακούμε, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Κώστα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Για να καταλάβουμε γιατί έχουμε μπερδευτεί με αυτή τη Hellenic Train. Αυτή δεν είναι υπεύθυνη για τα τρένα? Είναι υπεύθυνη για τα τρένα σε ό,τι αφορά τις αμαξοστοιχίες, τα τρένα, όχι την υποδομή. Η υποδομή του ΟΣΕ. Αυτοί τι θέλουν συμφωνία τώρα, να γίνει υποδομή από εμάς και να δώσουν λεφτά? Όχι, αυτοί κάναν συμφωνία να φέρουν καινούργια σύγχρονα τρένα, αλλά αφού προηγουμένως το ελληνικό κράτος φτιάξει την υποδομή τέτοια που να μπορούν αυτά τα τρένα να τρέξουν πάνω σε αυτές τις γραμμές. Άρα δεν έχουμε υποδομή εμείς. Προφανώς όχι. Υποδομή τέτοια που να μπορούν να τρέξουν αυτά τα τρένα που έχει η Ιταλία, προφανώς και δεν έχουμε αυτή τη στιγμή. Μα ο Τσίπρας τα πούλησε για 50 εκατομμύρια στους Ιταλούς. Σας ξαναλέω και πάλι, οι Ιταλοί έχουν, πώς να το πω, το όχημα, το τρένο. Η υποδομή, η γραμμή και η υποδομή, το δίκτυο είναι του κράτους. Μα τι φύλαξη, τι να κάνει, αυτό το κράτος είναι διαλυμένο. Εδώ πανηγύφθηκε και κλέβουν συνέχεια τα μπακύρια και αυτό είναι κάτι άλλο, ναι, με τα καλώδια και τα λοιπά που λέτε, ναι, είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Και να σας πω και κάτι. Δεν υπάρχει η προοπτική αυτό. Δεν υπάρχει χώρα. Αυτό το θέμα που είπατε με την κοπή καλωδίων και τέτοια συμβαίνει και σε χώρες του εξωτερικού, πρόσφατα το είχαμε δει. Λοιπόν, τώρα θα φτάσουμε το εξωτερικό, ότι είναι αυτοί που έχουμε... Όχι, θέλω να σας πω δηλαδή ότι είναι ένα τεράστιο ζήτημα αυτό, έτσι. Δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Αφού το κράτος αυτό τα έχει παρατήσει, ποιες υποδομές και ποια... Αν είχαμε υποδομές, δεν θα γινόταν και αυτό το θέμα με τα τέμπη. Θα γινότανε, δεν θα γινόταν. Όχι βέβαια. Λοιπόν... Αν υπήρχε αυτό το σύστημα που μπορούσε να κινητοποιήσει αυτόματα τις δύο αμαξοστοιχίες πάνω σε μια γραμμή ηλεκτρική, δεν θα μπορούσε, προφανώς και δεν θα είχε γίνει. Θα τα κάνει Μητσοτάκη στο 2027. Για να και δούμε. Τώρα 3 χρόνια τι έκανε? Πόσα, 3? Να, που έγινε το θέμα των τεμπών και μετά. 6 χρόνια θέλετε να πείτε. Ναι, πόσο έχει από τα τέμπη και μετά? Έκανε μια προσπάθεια να τα καλυτερέψει? Γιατί από τα τέμπη και πριν δεν έχουν ευθύνη όλοι. Γιατί φτάσαμε να γίνει αυτό που έγινε σήμερα? Ποιος είναι υπεύθυνος για αυτή την κατάσταση? Αυτοί κοιτάζουν πώς θα κουκουλώσουν κάθε 3 και 1 που βγαίνει κάτι που είναι σωστό, λογικό από ειδικούς ανθρώπους, και αυτοί κοιτάζουν πώς θα τα σκεπάσουν. Δεν τους ενδιαφέρει αν υπάρχουν καλά τρένα, καλές υποδομές. Αν τους ενδιαφέρει θα το κάνανε. Τι κάνανε από τα τέμια εδώ? Τίποτα. Μάλιστα. Θα τα κάνουν 27, ούτε το 27, ούτε το 37, ούτε το 47 θα το κάνουν. Διότι είναι άχρηστοι, ανίκανοι και δεν τους ενδιαφέρει τίποτα. Λοιπόν, να είστε καλά. Επειδή έχω και άλλη γραμμή, να προλάβουμε να ακούσουμε έναν ακροατή ακόμα πριν κλείσουμε. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Γεια σας. Πάμε στην επόμενη γραμμή. Καλησπέρα. Καλά τα λέει. Καλησπέρα σου, Κώστα, και συγχαρητήρια πάντα για την εκπομπή σου.
Καλά τα λέει ο προηγούμενος κύριος, αλλά να φτάσει κάποια στιγμή και στο ρεζουμέ του ποιος ευθύνεται που υπάρχει αυτό το χάλι. Ο τελικός ένοχος είναι αυτός που τους βγάζει με την κάλπη, δηλαδή ο λαός, εμείς. Δεν πάνε να λέμε με τα διάφορα. Το λάθος από εκεί ξεκινάει. Τους βγάζουμε επί συναπτά άπειρα χρόνια. Δεν είναι τώρα τα προβλήματα των τρένων, ούτε τα προβλήματα γενικά που χρονίζουν στην Ελλάδα. Είναι δεκαετιών. Εγώ, αγαπητέ, το έχω πει επανειλημμένα αυτό το πράγμα, ότι μερίδιο ευθύνης έχουμε όλοι μας. Γιατί εμείς οι ίδιοι είμαστε αυτοί που αναδεικνύουμε αυτούς που μας εκπροσωπούν, υποτίθεται, στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Έτσι ακριβώς. Και για να μην μακρηγορώ, Κώστα, στο προηγούμενο θα έλεγα ότι ήταν ρητορικό η παρατήρησή σου, γιατί εσύ ξέρω ότι πολύ καλά από το επίπεδο σου γνωρίζεις τον λόγο. Είπες γιατί άραγε δεν κάναμε εμείς την ειρηνευτική πρόταση σχετικά με τις συνομιλίες που μπορεί να έχουν η πλευρά η ρωσική με την ουκρανική. Μα εμείς, αφού το ξέρεις πολύ καλά εσύ, απλά πρέπει να το ξανακούσουν οι όποιοι ακροατές μας δεν το έχουν καταλάβει, είμαστε στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Διαλέξαμε ότι είμαστε εχθροί με τους Ρώσους. Στείλαμε όπλα. Σκοτώσαμε αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή, ξέρουν οι Ρώσοι ότι οι στρατιώτες τους έχουν σκοτωθεί από όπλα που δώρισε ο Μητσοτάκης στην Ουκρανία. Από εκεί και πέρα, ποια διαμεσολαβητική προσπάθεια και πρόταση μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος που για τους άλλους είναι ο δυνάστης τους και ο εγκληματίας τους. Έχουμε θέσει αυτόν εκτός εξελίξεων. Έτσι ήμασταν πάντα. Το ίδιο έκανε και ο Τσίπρας. Πόνταρε, ανοιχτά υπέρ της Κλίντον και βγήκε ο Τραμπ. Κανένας σοβαρός δεν το κάνει. Ο Μητσοτάκης πριν τις εκλογές με τον Τραμπ πόνταρε στον Μπάιντεν. Τώρα τρέχει από πίσω μας και γλύψει κανένα Νετανιάχου και τον κάνει κάποιο προξενιό για συνάντηση. Και τώρα το χειρότερο είναι να ζητάς και την παρέμβαση του Ερντογάν για να μιλήσει με τον Τραμπ. Αυτό πια είναι το άκρο ναύτων, το αποκορύφωμα. Γιατί ακούστηκε γι' αυτό. Και δεν ντρέπονται, Κώστα, δεν ντρέπονται. Είναι σαν τους ηθοποιούς απέναντι σε ένα τεράστιο ακροατήριο που τους κρίνει, που εμείς είμαστε στο ακροατήριο. Με τόσα τραγικά πράγματα που κάνουν και δεν έχουν την ευθυξία να πούν ότι εσύ έχουμε γίνει ρεζίλοι. Αυτά που κάνουμε πάνε την Ελλάδα πίσω χρόνια. Πληρώνει με τα λάθη που κάνουμε. Μια παρέτηση δεν καταλαβαίνουν. Ή θεωρούν ότι ο κόσμος πια κοιμάται εντελώς. Είναι σε κατάσταση πια κόμματος. Είναι σε κόμμα ο ελληνικός πληθυσμός. Λυπάμαι, το λέω για να τα ακούω κι εγώ. Μάλιστα. Άλλοι λαοί θα είχαν για πολύ λιγότερα πράγματα, όχι για τα τέμπη, για δεκάδες χιλιάδες τέμπη, για τα εγκλήματα στην εθνική πολιτική, την εξωτερική. Για τα όσα δίνουμε που δεν φαίνονται κάτω από το τραπέζι και αυτό το καταλαβαίνει κανείς από το πόσο αλάζονες είναι και οι Τούρκοι και οι Βορειομακεδόνες, οι Σκοπιανοί που τους λέμε Μακεδόνες πια, είμαστε τόσο ανόητοι, και οι παραδίπλα τους. Τόσα εγκλήματα γίνονται κάθε μέρα που υποθηκεύουν το μέλλον των επόμενων γενεών. Και φίλο δεν κουνιέται. Είστε το μόνο ραδιόφωνο που μπορεί να ακουστούν 5 φωνές. Όλοι οι άλλοι χαίρονται μια υπέροχη Ελλάδα. Και κλείνω αυτό. Είναι υπέροχη η Ελλάδα για όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Λοιπόν, και πάλι συγχαρητήρια. Να είστε καλά, Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά έχουμε ξεπεράσει τις 7. Και έτσι πήραμε 1-2 γραμμές. Όσο προλαβαίνουμε κάθε μέρα, όταν έχουμε χρόνο, θα ανοίγουμε τις γραμμές μας. Μακάρι κάποιες στιγμές να έχουμε λίγο περισσότερο, έτσι να ανοίγουμε περισσότερες γραμμές, να σας ακούμε όλους. Θέλουμε την άποψή σας, σας θέλουμε εδώ δίπλα μας πάντα, σε όλες τις εκπομπές. Και ξέρετε ότι τα μικρόφωνα του Focus είναι ανοιχτά για τους ακροατές, έτσι. Είμαστε η φωνή σας και θέλουμε να ακούγεται και η δική σας φωνή. Λοιπόν, εμείς να σας ευχαριστήσουμε που ήσασταν μαζί μας και σήμερα, για τη συμμετοχή σας, για τα μηνύματά σας, για τα τηλεφωνήματά σας. Πρώτα ο Θεός, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο λίγο μετά τις 6, εδώ στον Focus FM 103,6. Ακολουθεί η Εύη και Αγιά, κωδικός Εύη, στις 8 και στις 9 δελτία ειδήσεων για την ενημέρωσή σας με ό,τι νεότερο υπάρχει από την Ελλάδα και όλο τον κόσμο και όλο το υπόλοιπο πρόγραμμα του Focus που ακολουθεί. Από τον Κώστα Τουτσίδη που ήταν στο μικρόφωνο, τον Αλέξανδρο Γιαννόγλου που ήταν στην επιμέλεια του ήχου, στη μουσική και στην παραγωγή. Τις ευχές μας να έχετε ένα πολύ ευχάριστο βράδυ. Γεια σας.